Ένα ακόμη μνημείο της πόλης του Ηρακλείου έχει αφαιθεί στη φθορά του χρόνου και στην αδιαφορία των αρμοδίων. Ο λόγος για το κονάκι μπέι σε κεριά, συνοδό από κορώνου. Κατά την Οθωμανική περίοδο, η περιοχή όπου είναι κτισμένη ονομαζόταν Μπαλντά Τζαμί, ενώ ο τελευταίος ιδιοκτήτης του ήταν ο Σουλέιμαν Χατζί Τζεμαλιζαντέ. Πριν 5 χρόνια, η ιδιώτης αγόρασε το διατηρητέο μνημείο, του οποίου η κατάσταση επιβαρύνθηκε τα τελευταία χρόνια. Προσπαθούμε να το αναπαλαιώσουμε, να το φτιάξουμε σαν μνημείο που είναι και μπλοκάρουμε συνέχεια σε αυτά τα... στη γραφειοκρατία. Είναι το μοναδικό κτίριο αυτή τη στιγμή στην Κρήτη που έχει χαμάμ μέσα, που θα ξαναλειτουργήσει πάλι αυτό το χαμάμ και έχει μια τεράστια καμινάδα που αν πέσει σίγουρα θα έχουμε πάλι και μπορεί να θρυνήσουμε πάλι θύματα και μετά θα λέμε ποιος φταίει, τι φταίει και γιατί φταίει. Επικινδυνότητες τώρα όλα τα παλιά κτίρια όπως ξέρετε δεν ξέρουμε πού και τι κρύβει το κάθε κτίριο. Αλλά το πιο σπουδαίο είναι ότι προσπαθούμε να αναπαλαιώσουμε αυτά τα κτίρια από μεράκι και μόνο. Στις 8 Αυγούστου του 2020, ο κύριος Λεμονάκης κατέθεσε φάκελο στην Υπηρεσία Νεωτέρων Μνημείων προκειμένου να λάβει το πράσινο φως για τις αναγκαίες εργασίες συντήρησής του. Από τότε μέχρι σήμερα, οι προσπάθειές του έχουν πέσει στο κενό. Στείλανε και ήταν τα πάντα έτοιμα και στο τέλος που ήταν περάσει επιτροπή λέει η υπάλληλος ότι ξέρετε κάτι, εγώ τώρα φεύγω από την υπηρεσία, θα αναλάβει ένας άλλος υπάλληλος. Ο νέος υπάλληλος είπε στο αρχιτεκτονικό γραφείο ότι κύριε εγώ δεν ξέρω τι φάκελο είχα πάρει μέχρι τώρα, θέλω από την αρχή ξανά. Καταλαβαίνετε, δηλαδή πόσο άδικο είναι αυτό. Έχετε δώσει όλα τα χάρτια. Όλα τα πάντα, τα πάντα, αρχιτεκτονικογράφη, τα πάντα, μελέτες απίστευτες. Έχουν πάλι από την αρχή τα χαρτιά. Απίστευτες μελέτες. Ναι, ζήτησε πάλι από την αρχή νέα πράγματα για να καθυστερούν. Το κονάκι μπέι σε κεριά αποτελεί χαρακτηριστικό δείγμα βαλκανικής αρχιτεκτονικής, ενώ η υψηλή αισθητική αντίληψη που αποπνέει το καθιστούν μοναδικό για το Ηράκλειο. Διαθέτει χαμάμ, ξύλινη εσωτερική σκάλα και περίτεχνα ταβάνια. Το μνημείο συντηρήθηκε το 1988 και λειτουργούσε για κάποια χρόνια ως οδείο. Μάλιστα, ο Δήμος Ηρακλείου τα προηγούμενα χρόνια είχε προχωρήσει σε διάφορες δράσεις για την ανάδειξη του μνημείου, με τις εικόνες να είναι χαρακτηριστικές. Ο κύριος Λεμονάκης εξέφρασε το παράπονό του για την αντιμετώπιση του από τις υπηρεσίες του Υπουργείου Πολιτισμού, καθώς ήδη χάθηκαν 2 χρόνια με την κατάσταση του μνημείου να επιβαρύνεται ολοένα και περισσότερο. Από τότε προσπαθούμε με τεράστιες προσπάθειες και δυστυχώς δεν έχουν καταφέρει τίποτα ακόμα. Και δεν έχει ασχοληθεί από το Δήμο κανείς που να κάνει μια προσπάθεια να ξεβλοκάρει. Πάρα πολύ άδικο, διότι όπως ξέρει όλο το Ηράκλειο είναι από τα καλύτερα κτίρια που υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Είναι ένα μνημείο στην πόλη μας. Έχουν γυρίσει απίστευτα ντοκιμαντέρ εδώ ο Δήμος ο ίδιος. Από την άλλη όμως, ναι, έτσι δεν κάνουν τίποτα για να κάνουμε και να το αναπαλαιώσουμε και να γίνει πάλι ένα ωραίο κτίριο.